The Valley of Time, home of the Freedom Force. Isis, goddess of the elements. Hercules, the world's mightiest man. Merlin, master of magic. Sinbad, hero of the seven seas. And Super Samurai, giant of justice. Join them now on another adventure through time and fantasy. The Freedom Force. Ο Μέρλιν είναι. Τρέχα γρήγορα, Τόση, εγώ θα ειδοποιήσω τον Ηρακλή. Κάποιο νησάκι του Ειρηνικού κινδυνεύει να εκραγεί από ηφαίστειο και οι ηθαγενείς χρειάζονται τη βοήθειά μας. Εντάξει, ας μην χάνουμε καιρό τότε. Πάμε να βοηθήσουμε. Το τέλος του νησιού μας όπου να είναι φτάνει. Πρέπει να σώσουμε την ιερή μαύρη πέτρα. Φίλε, ήρθαμε εδώ για να σας βοηθήσουμε. Μα πρώτα απ' όλα, φίλοι μου, πρέπει να σώσουμε τη μαύρη πέτρα. Δυστυχώς δεν έχετε καιρό τώρα. Τι είναι αυτό? Μη φοβάστε, ήρθα να σας σώσω. Είναι ένα ρομπότ, ένας μηχανικός γίγαντας. Σίγουρα θα θέλει να σκεπάσει το ηφαίστειο. Ο μεταλλικός γίγαντας μας έσωσε! Ποιος είναι αυτός, Μέρλιν? Κανένας μάγος? Κάτι καλύτερο, ένας σοφός θα έλεγα. Εσύ σίγουρα θα είσαι το πνεύμα του μεγάλου γίγαντα. Πώς θα στο ξεπληρώσουμε το καλό που έκανες? Φίλαρχε, εγώ είμαι ένα πνεύμα αρκετά πρακτικό και δεν σου κρύβω ότι θέλω την ιερή μαύρη πέτρα για τη βοήθεια που σας πρόσφερα. Μα αυτή η πέτρα είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε. Όχι, το πολυτιμότερο που έχετε είναι η ίδια η ζωή σας που την έσωσε σήμερα το ρομπότ μου, φίλαρχε, Σωστά, έτσι είναι. Και η μαύρη πέτρα σου ανήκει ασφαλώς. Μπορείς να την πάρεις. Είναι δική σου. Ευχαριστώ, φίλαρχε, έφτιαξες πολύ εξηγημένα και μ' αρέσεις. Και τώρα... Κάτω, αυτή η πέτρα έχει μεγάλη σπουδαιότητα για αυτούς τους ανθρώπους. Μου λες να την κάνεις εσύ, σε παρακαλώ. Είναι απλό, καλή μου κυρία. Στον 27ο αιώνα που ζούσα μέχρι τώρα, αυτή η πέτρα αξίζει οπωσδήποτε εκατοντάδες διαμάντια. Ποιοι είστε όμως εσείς? Σίγουρα πάντως δεν ανήκετε στην εποχή μου, Είμαστε οι μαχητές του μεγαλείου. Α, ναι, κάτι άκουσα για σας. Μα έλεγα ότι ήσασταν ένας τρίλος. Ωραία, λέγε τώρα ποιος είσαι εσύ. J. Quigley Ben. Ένας περιπλανόμενος επιστήμονας και ένας ήρωας. Οι αληθινοί ήρωες δεν ζητούν ανταμοιβή για τα έργα τους, Mr. Banks. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Και τώρα να με συγχωρείτε, φίλοι. Εγώ, γεια σας. Είναι σίγουρα ένας άρρωστος επιστήμονας. Μα σαν άνθρωπος έχει αρκετά να μάθει. Έχω την εντύπωση ότι δεν θα ξεφορτωθούμε τόσο εύκολα αυτόν τον περιπλανήτη. Σταθείτε! Έχω μια καταπληκτική ιδέα! Τι θα λέγατε αν γινόμασταν συνεταιράκια? Θα σου λέγω ότι δεν έχεις να κερδίσεις τίποτα, δυστυχώς. Μην ξεχνάς, Σίσιλα, ότι έχουμε χρέος να συνεργαστούμε με αυτούς που θα μας βοηθήσουν να διατηρήσουμε την ειρήνη στον κόσμο. Θα δώσουμε μια ευκαιρία στον Μπεν να δείξει τι μπορεί να κάνει για αυτή τη σπουδαία υπόθεση. Μην ξεχνάτε εξάλλου ότι έχω τρομερές ικανότητες σαν επιστήμονας! Με το ρομπότ θα πετύχω όσα δεν καταφέρονται μέχρι
δυνατός σαν τον Ηρακλή σε ένα κεδένιο γίγαντα, μπορώ να σε νικήσω εύκολα. Ωραία, σε καλώ σε μονομαχία τότε Ηρακλή. Ακολούθησε με. Για να δούμε τώρα ποιος μπορεί να σηκώσει το μεγαλύτερο βάρος. Δεν έχω αντίρρηση. Δύσκολα ο Ηρακλής θα τα βγάλει πέρα με το ρομπότ. Είναι δυνατό μηχάνημα Ίσιδα. Θα πρέπει να ξέρεις ότι και οι μηχανές κάνουν κάποτε λάθη τόση. Μπορείς να σηκώσεις μεγαλύτερο βάρος. Τώρα θα δεις τι μπορώ. Έχασες το στοίχημα, Μπεν. Πρέπει να το παραδεχτείς. Είχα μια ατυχία. Αυτό δεν θα συμβεί ξανά. Και για να αποδείξω ότι είμαι ο δυνατότερος από όλους σας, όποιος θέλει ας παραγεί μαζί μου στα τρέξιμο. Εντάξει. Θα πάμε ως το βουνό και θα γυρίσουμε. Σύμφωνοι, ξεκινάμε λοιπόν τώρα. Σούπερ Σαμουράι! Κάτι τέτοιο δεν το περίμενα. Ο Μπεν, φίλοι μου, έγινε υποβρύχιο. Το ηφαίστειο. Φαίνεται ότι δεν το σκέπασε καλά ο Μπεν και τώρα τι θα κάνουμε. Βιάστηκες να πάρεις την πληρωμή σου, Μπεν. Το ηφαίστειο είναι πάλι σε ενέργεια. Ορίστε, γιατί, τι συνέβη. Πήγαινε να δεις. Εμπρός. Τώρα θα δούμε τι αξίζεις. Μην ανακατεύεστε εσείς, θα τα κάνω πέρα μόνος του. Δεν λειτουργεί τίποτα, τι να κάνω. Τίποτα δεν λειτουργεί. Γρήγορα πρέπει να σώσουμε τον άνθρωπο που είναι μέσα. Θα σου δώσω κι εγώ ένα χεράκι. Σούπερ Σαμουράι. Πνεύμα του αέρα, φύσε δυνατά. Σκόρπισε τις φλόγες και στείλτες μακριά. Ωραία τα κατάφερες, Ιωά. Ναι, και με τη δική σου βοήθεια. Αυτά πετυχαίνει η καλή συνεργασία. Όχι, δεν σας καταλαβαίνω φίλοι μου. Σας είπα ότι σκέπασα το ηφαίστειο γιατί ήθελα ο δόλιος να σας πάρω τη μαύρη πέτρα. Μα όταν καταλάβατε την απάτη, αντί να ξαναπάρετε το θησαυρό σας, προτιμήσατε να σώσετε εμένα. Γιατί? Γιατί πιστεύουμε, φίλε μου, ότι ο πολυτιμότερος θησαυρός είναι η ανθρώπινη ζωή. Και τώρα που καταστράφηκε το ρομπότ, τι σκέφτεσαι να κάνεις, κύριε Μπεν? Να φτιάξω ένα καινούριο βέβαια. Όχι, όχι τα ίδια. Ωραία, θα φτιάξω ένα ρομπότ. Μα ένα ρομπότ που θα συγκεντρώνει γνώσεις και σοφία αντί άχρηστους θησαυρούς. Δυστυχώς έχω κάποιο πρόβλημα όμως. Δεν μπορείς να γυρίσεις στη χώρα σου, Μπεν, δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Σας ευχαριστώ όλους, γεια σας!
Αναρωτιέμαι αν το καινούργιο του ρομπότ θα μπορέσει να μας νικήσει. Δεν χρειάζεται να στεναχωριέσαι γι' αυτό, ωραία Ίσιδα. Πάντα μια μηχανή φυσικά θα είναι δυνατότερη από μια γυναίκα σαν εσένα και καμιά φορά μπορεί να είναι εξυπνότερη, γιατί όχι. Καμιά μηχανή όμως δεν θα ξεπεράσει τη γοητεία σου. Ω ναι, φυσικά, Ηρακλή. Ναι, αλλά αυτό δεν πρέπει να το παίρνεις και απάνω σου. Ορίστε. Valley of Time, home of the Freedom Force. Isis, goddess of the elements. Hercules, the world's mightiest man. Merlin, master of magic. Sinbad, hero of the seven seas. And Super Samurai, giant of justice. Join them now on another adventure through time and fantasy. The Freedom Force.